Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, φίλες και φίλοι. Είναι πραγματικά τιμή και χαρά μου να βρίσκομαι εδώ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δεν θα μπορούσα να μην είμαι εδώ. Είναι τόσο πολλές οι εκδηλώσεις μνήμης και εορτής, μιας και πλησιάζουν οι μέρες που θα γιορτάσουμε όλοι μαζί τα 200 χρόνια την επέτειο τη μεγάλη αυτή, για να θυμηθούμε, να τιμήσουμε, αλλά και να αναδείξουμε μια ιστορική στιγμή για τη χώρα μας, αλλά και για τον τόπο μας. Δεν θα μπορούσα όμως να μην είμαι σε αυτή την εκδήλωση, γιατί αυτή η εκδήλωση έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Γίνεται από τους συνεχιστές των ανθρώπων που αποτέλεσαν και αποτελούν μια κυβωτό μνήμης. Μνήμης και τιμής στη μεγάλη έξοδο του Μεσολογγίου, στους μεγάλους αγωνιστές της εξόδου, σε αυτούς που υπερέβησαν το ανθρώπινο και προσπάθησαν να φτάσουν στη θέωση. Γιατί αυτό ακριβώς σημαίνει η αυτοθυσία τους. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι οι σημειώτες που, τηρώντας την παράδοση, τι κάνουν? Συνεχίζουν την ιστορία. Και αν ένας τόπος έχει το δικαίωμα να μιλάει για ιστορία σε αυτήν εδώ τη χώρα, που είναι γεμάτη από ιστορικά γεγονότα, είναι το Μεσολόγγιο μας. Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ μεγάλη σεμνότητα αλλά και τιμή απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους που συνεχίζουν να κρατούν ζωντανή, σαν παρακαταθήκη, τη μνήμη των προγόνων μας και φυσικά το ιστορικό γεγονός της εξόδου. Να ζει το Μεσολόγγιο. Καλησπέρα και από μένα, σεβασμιότατε, αγαπητέ φίλε, αξιότιμοι κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, εκλεκτοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, φίλες και φίλοι. Πραγματικά είναι συγκλονιστικές οι στιγμές που ζούμε. Είμαστε πολύ τυχεροί που στα 200 χρόνια είμαστε η εικόνα και σήμερα το βράδυ είναι εντυπωσιακή. Παρόλο τον καιρό, τον άσχημο καιρό, η παρουσία σας εδώ δείχνει πόσο πολύ έτσι τιμούμε τον τόπο μας και θυμούμαστε αυτό το σπουδαίο ιστορικό γεγονός που έμενε να αλλάξει το ρου της Ελληνικής Επανάστασης και να είμαστε σήμερα όλοι ελεύθεροι σε μια χρονική στιγμή που κοιτάξτε τι γίνεται στον πλανήτη μας, φλέγει το μισός πλανήτης και νομίζω ότι η έξοδος του Μεσολογγίου που έχει φτάσει σε όλη την οικουμένη με τη διεθνή προβολή που έχει γίνει, για πρώτη φορά νομίζω κύριε Περιφερειάρχα και ο Σεβασμιότατος έχουμε συνεργαστεί τόσο αρμονικά που το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Κάθε μέρα με παίρνουν τηλέφωνα από όλες τις πρεσβείες του κόσμου, τιμούν την πόλη μας, τιμούν τους ήρωές μας και αυτό είναι που επί της ουσίας θέλαμε και να αναδείξουμε, γιατί ναι, η ιστορική παρακαταθήκη είναι αυτό που τιμούμε έτσι και αλλιώς κάθε χρόνο και που κουβαλούμε ως χρέος όλοι εμείς εδώ, αλλά κυρίως θέλαμε να αναδείξουμε και τη σύγχρονη έξοδο που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Με βάση αυτό το στοιχείο πορευόμαστε, δημιουργούμε τις συνθήκες εκείνες έτσι ώστε να φτιάξουμε ένα σύγχρονο Μεσολόγγιο, μια σύγχρονη πόλη και να σταθούμε αντάξει του χρέους που έχουμε σε εκείνους. Στα πλαίσια αυτά και η σημερινή εκδήλωση αλλά και οι πανηγυριστές έχουν μεταφέρει σε αρκετές πόλεις της Ελλάδος το μήνυμα της εξόδου μέσα από το παραδοσιακό αυτό δρόμενο και είμαστε πολύ περήφανοι που έχουν ταξιδέψει την πόλη μας σε όλη την Ελλάδα. Να είστε όλοι καλά, να ζει το Μεσολόγγιο και καλό Βαγιώνα. Καλούμε τον πρόεδρο του Συλλόγου Πανηγυριστών Νοησιμιός, κύριο Σιμεών Βίλιο, για ένα χαιρετισμό. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Αλίας και Ακαδημίας κύριε Δαμασκηνέ, αξιότιμη Περιφερειάρχη κύριε Νεκτάρη Φαρμάκη, αξιότιμη Αντιπεριφερειάρχα της Περιφερειακής Ενότητας Εκλογοκρανίας κύριε Αθανάση Μαυρομάτη, αξιότιμη Δήμαρχε της Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου κύριε Σπυρίδων Διαμαντόπουλη, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, φορέων και συλλόγων, κυρίες και κύριοι, η δράση του Συλλόγου Πανηγυριστών Νοησιμιός σε συνεργασία με τον Όμιλο Φίλων Ιστορικής Φορεσιάς
και Οπλισμού Ολιάρος και της Διεθνής Αδελφότητας Απογόνων των Ελεύθερων Πολιορκημένων με τίτλο 200 χρόνια μνήμης. Η έξοδος του Μεσολογγίου μέσα από το πανηγύρι Τεσσιμιού αποτελεί ένα ζωντανό ταξίδι μνήμης και παράδοσης, αφιερωμένος στη συμπλήρωση 200 ετών από την ηρωική έξοδο των ελεύθερων πολιορκημένων, μέσα από μια πανελλαδική περιοδία που ξεκίνησε το Μάιο του 2025 από το Σούλι. Μεταφέρουμε το πνεύμα του πανηγυριού μας πέρα από τα όρια της πόλης και αναδεικνύουμε το πανηγύρι Τεσσιμιού ως ζωντανό φορέα ιστορίας και πολιτισμού, καθώς και τη βαθιά του σχέση με την ιστορία, τη λαϊκή έκφραση και τη συλλογική μνήμη. Το πανηγύρι Τεσσιμιού, έθιμο με ρίζες που χάνονται στους προεπαναστατικούς χρόνους και εγγεγραμμένο στο Εθνικό Ευρετήριο Άγγλης Πολιτικής Κληρονομιάς από το 2018, δεν αποτελεί απλώς μια εορταστική συνάντηση. Είναι ένα βιωματικό μνημόσυνο των ελευθέρων πολιορκημένων, μια συνάντηση των ζωντανών με τους προγόνους τους. Μέσα από τους ήχους του Ζουρνά και του Νταουλιού, τους χορούς, τα τραγούδια της πολιτικές αναβιώνουν οι μνήμες των πολιορκημένων της εξόδου, όπως μεταδόθηκε από γενιά σε γενιά. Η παράσταση που θα παρακολουθήσετε σε λίγο έχει ταξιδέψει όπως προαναφέραμε στο Σούλι, στο Καρπενήσι, στην Τρίπολη, στην Αμφιλοχία, στα Γιάννενα, στη Στιάτιστα και στην Αθήνα και θα συνεχίσει και σε άλλες πόλεις της Ελλάδος σε όλο το 2026. Τέλος, θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε, επειδή το έργο αποτελεί μια ενιαία ενότητα, να κρατήσετε τα χειροκροτήματά σας για το τέλος της παράστασης. Επίσης, παρακαλούμε να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας, τηλέφωνα ή να τα θέσετε σε αυτόνομη λειτουργία. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή θέαση. Το Μεσολόγγι ξυπνά με το ρυθμό του Νταουλιού και της Πίπιζας. Γιορτάζει η θύμηση. Οι παρέες των αρματωμένων, ντυμένες με τα καλά της λεβεντιάς, ξεκινούν το αντάμι. Ο καπετάνιος περνά από σπίτι σε σπίτι και μαζεύει τα παλικάρια. Σμίγουν τα γέλια με τις ευχές και τις αγκαλιές. Τα ποτήρια γεμίζουν με ούζο και οι ραμπανές μοσχοβολάνε. Αυτό είναι το πανηγύρικο Εσημί. Ένα ζωντανό ύμνο στην ιστορία και την παράδοση που περνά από γενιά σε γενιά. Ιερή παρακαταθήκη των προγόνων μας.
λίμνιο, ωρε παιδιά στο πλάτα, Κυρίες και κύριοι, όπως είναι γνωστό, φέτος συμπληρώνονται 2 αιώνες από την έξοδο και ο Σύλλογος μας αποφάσισε να διοργανώσει εκδηλώσεις σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος που σχετίζονται άμεσα με το Μεσολόγγι, στις οποίες να αφηγηθούμε την ιστορία της πόλης μας, όπως αυτή συνδέεται με την ιστορία του πανηγυριού μας. Βέβαια, ήταν τέτοια η σύνθεση της φρουράς του Μεσολογγίου, που οι περισσότερες πόλεις αλλά και περιοχές έχουν αναφορές στην πολιορκία και στην έξοδο. Το Μεσολόγγι είναι μια πόλη του ύστερου Βυζαντίου. Εμφανίζεται στην ιστορία στις αρχές του 13ου αιώνα ως οικισμός ψαράδων, ο οποίος όμως πρέπει να λειτουργούσε αρκετό καιρό, διότι ήδη είχε αναπτύξει μια ιδιαίτερη τεχνική συντήρηση των αυγοταράχων και ειδικά των αυγοταράχων που προέρχονται από τον κέφαλο, και το προϊόν αυτό είχε αρχίσει να κάνει τον οικισμό ως τόπο ηχθειοπαραγωγής ευρύτερα γνωστό. Σε ένα στρατηγικό σημείο στα βόρεια παράλια της Λιμνοθάλασσας, κάποιοι από τους ντόπιους πληθυσμούς που εξελίχθηκαν επαγγελματικά και ασχολούνταν πλέον με την αλληλεία, έφτιαξαν ένα χωριό από καλύβες. Στο σημείο που επέλεξαν, κατέληγε ο μεγάλος αυλέμονας. Αυλέμονες είναι υποθαλάσσια αυλάκια που υπάρχουν στη Λιμνοθάλασσα και επιτρέπουν την πλεύση μεγαλύτερων πλεούμενων. Οπότε, μέχρι εκεί που φτάνει ο αυλέμονας, υπάρχει επικοινωνία με την έξω θάλασσα. Επίσης, σε αυτό το σημείο υπήρχε γλυκό πόσιμο νερό, απαραίτητο για τη διαβίωση των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν γεννήθηκε ένα χωριό, το οποίο έφτιαξε και ένα μικρό λιμάνι. Μάλλον από εκεί προέκυψε και το όνομα της πόλης, διότι την εποχή εκείνη στο Βυζάντιο, Λόγκη ήταν η δέστρα του καραβιού. Λόγκη τοποθετήθηκε στο λιμάνι του οικισμού για να μπορούν να δένουν τα πλοία. Άρα αυτό ήταν το μέσα Λόγκη, μιας και το έξω Λόγκη τοποθετήθηκε στην άλλη άκρη του αυλέμονα, στο σύνολο της Λιμνοθάλασσας με τον Πατραϊκό κόλπο στο νησάκι Βασιλάτη. Η πόλη δημιουργήθηκε από ψαράδες, όμως η περιοχή ήταν γεμάτη πειρατές εκείνη την περίοδο, οι οποίοι ήταν διωκόμενοι και ήθελαν να έχουν διεξόδους για να γλιτώνουν από τα πλοία που τους κυνηγούσαν. Παρατήρησαν λοιπόν ότι μέσα στα βαθύ νερά της Λιμνοθάλασσας έπλεαν και μεγαλύτερα πλοία. Κατάλαβαν ότι πρόκειται για ένα δίκτυο υφαλαβλάκων, ήρθαν σε επαφή με τους ντόπιους ψαράδες, έμαθαν τα περάσματα και άρχισαν να τα χρησιμοποιούν. Με τον τρόπο αυτό, ο πληθυσμός της πόλης εμπλουτίστηκε και από άλλα στοιχεία, κυρίως πειρατικά, και έγινε ένα μείγμα, το οποίο, όπως θα δούμε αργότερα, έπαιξε ρόλο στην εξέλιξη της ιστορίας της.
πλησιάζεσαι κοντά στα κρογιάλια. Στη θάλασσα εκεί, τη ρηχή και την ήμερη. Δυο μεγάλα ποτάμια ζύμωσαν τον τόπο μου, ο Αχελώος και ο Έβινος. Κατέβαιναν με ορμή από τα βουνά για να σμίξουν με την αρμύρα της θάλασσας και εκεί στην αγκαλιά της απίθωναν πέτρες και χώματα που κουβαλούσαν στην κατεβασιά τους. Και έτσι, με τα χρόνια, πέρα, κατά τη μεριά που βασιλεύει ο ήλιος, ξεπρόβαλε το Μεσολόγγι. Πειρατές ερωτεύτηκαν την ομορφιά του μικρού ψαρότοπου. Παράτησαν τα χωσέματα και έμειναν εκεί, στη ρηχιά τη λιμνοθάλασσα, παρέα με τους ψαράδες της. Έλα βαρκούλα πάρε με, έλα πάρε με, Λύκο Σεριάννησε με αμάν, Λύκο Σεριάννησε με, και τι θα γίνω τώρα αμάν, ξένο σε ξένη χώρα. Και όπου βρεις βαθιά νερά, αν βαθιά νερά, εκεί φουντάρισε με αμάν, εκεί φουντάρισε με. Και τι θα γίνω τώρα αμάν, ξένο σε ξένη χώρα. Η περιοχή του Μεσολογγίου ήταν πολύ πλούσια και έφορη και στο θαλάσσιο μέτωπό της με τη Λιμνοθάλασσα και τις Αττικές, αλλά και στην ξηρά με φυτική και ζωική παραγωγή. Οι πειρατές, οι οποίοι ήρθαν στο Μεσολόγγι, ήταν ναυτικοί της ανοιχτής θάλασσας και είχαν κεφάλαια από τα κούρσα που κάνανε. Σιγά σιγά η πειρατική τους δράση μπολιάστηκε με την εμπορική και άρχισαν να μεταφέρουν θαλασσινά και αγροτικά προϊόντα της περιοχής του Μεσολογγίου σε διάφορα λιμάνια της Μεσογείου. Εκεί τα πουλούσαν και επέστρεφαν αγοράζοντας άλλα εμπορεύματα που έφεραν πίσω στην Ελλάδα. Η ενασχόλησή τους με το εμπόριο ήταν προσοδοφόρος και αυτό τους έκανε σιγά σιγά να φτιάχνουν όλο και μεγαλύτερα πλοία. Σε αυτό βοήθησε τόσο η ύπαρξη ντόπιων καραβομαρακών, ναυτικών της εποχής, όσο και η άφθονη ξυλία. Τελικά, το Μεσολόγγι ήταν ο τόπος που έφτιαξε τα μεγαλύτερα πλοία την περίοδο του 17ου και του 18ου αιώνα. Εδώ να αναφέρουμε ότι οι Μεσολογγίτες ναυτικοί έκαναν τακτικά δρομολόγια και μάλιστα και εκτός Μεσογείου. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ο Αναστάσης Πεπονής, ο καπετάν Αναστάσης, ο οποίος με το μεγάλο πλοίο του έκανε το γύρο της Ανατολικής Μεσογείου, έπιανε Μασσαλία, έβγαινε από τα στενά του Γιβραλτάρ και έφτανε στο Λίβερπουλ. Και αυτό το έκανε σε τακτά χρονικά διαστήματα εν είδη δρομολογίου. Βλέπουμε λοιπόν σιγά σιγά το Μεσολόγγι να αποκτά μια διαφορετική υπόσταση, ναυτική και εμπορική. Και το γεγονός ότι κάποια στιγμή απέκτησε και φορολογικά πλεονεκτήματα λόγω των ρωσοτουρκικών συνθηκών, το έκαναν κέντρο του θαλάσσιου εμπορίου. Έτσι, εμπορικές οικογένειες με παράδοση και κεφάλαια από άλλα μέρη της Ελλάδος συνέρευσαν για προφανείς λόγους. Και φτάνουμε στα μισά του 18ου αιώνα, το Μεσολόγγι να έχει έναν από τους μεγαλύτερους στόλους στην Ελλάδα και στην Ανατολική Μεσόγειο. Είχε γίνει δε τόσο δημοφιλές στη διεξαγωγή θαλάσσιου διαμετακομαστικού εμπορίου, ώστε συναντάμε και προξενία ή υποπροξενία άλλων ναυτικών δυνάμεων της Μεσογείου. Σε μια δε σχετική αναφορά του προξένου της Βενετίας στην Βέβεζα, αναφέρεται με επιχειρήματα προς τη γαμηνοτάτη δημοκρατία από το διπλωμάτη της,
ότι πλέον κινδυνεύει η πρωτοκαθεδρία της Βενετίας στο θαλάσσιο εμπόριο στη Μεσόγειο εξαιτίας του στόλου των Μεσολογγιτών. Παράδεισος είναι η ρηχοθάλασσα του Μεσολογγιού, που η ασημένοι της καρποί το θρέφουν, και αυτό μέρα με τη μέρα θελγεύει. Σύντομα γεμίζει πλεούμενα κάθε λογής, που ανοίγουν τα λευκά πανιά τους στον άνεμο και κάνουν ταξίδια πέρα από τη Μεσόγειο. Οι καραβοκύριδες μας κουβαλούν σε τόπους μακρινούς αυγοτάραχο, λάδι, κρασί, στάρι και φέρνουν πίσω παράδες, χρειαζόμενα για τον τόπο μας, αλλά και βελούδια από τη Βενέτσια, για να λάβουν οι κυράδες τους έτσιγες, τις πλουμιστές φορεσιές με τα χρυσά συρίκια, που έλαμπαν κατά από τον ήλιο σαν τα μεγάλα σερσέγγια. Ο Σέρσιγκας δεν είναι απλά μια φορεσιά. Είναι η θύμηση της γυναίκας του Μεσολογγιού, που έλαμπε, ακόμη και όταν γύρω της σκοτίνιαζε ολάκερος ο κόσμος. Μια κόρη από τη Γενοβάχνα ταξίδε, ωρε να ταξιδέψει θέλει, πιάνει Στα μισά του 18ου αιώνα, το Μεσολόγγι είναι μια αναπτυγμένη πόλη με ισχυρή ναυτιλία και πλούσια ενδοχώρα, μιας και τα γεννήματα του τόπου, όπως είπαμε, βρίσκουν διέξοδο με τα μεσολογγίτικα καράβια και έτσι παρατηρούμε μια συνολικότερη άνθηση. Τότε συνέβησαν δύο σημαντικά γεγονότα. Το ένα ήταν ότι αποχώρησε ο μεσολογγίτης δάσκαλος του Γένους Παναγιώτης Παλαμάς από την Αθωνιάδα σχολή που δίδασκε και επέστρεψε στο Μεσολόγγι. Οι μεσολογγίτες που φρόντιζαν για την εκπαίδευση των παιδιών τους έχοντας ιδρύσει σχολείο, βλέποντας την έλευση ενός δασκάλου του Γένους και μάλιστα ντόπιου, του ανέθεσαν τη διεύθυνση. Γρήγορα το κοινοσυντήρητο σχολείο του Μεσολογγίου εξελίχθηκε στη γνωστή Παλαμιαία Ακαδημία. Η διεύθυνσή της από τον Παλαμά προσέλκυσε και άλλους μεγάλους δασκάλους της εποχής και σιγά σιγά εξελίχθηκε σε ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα υψηλής βαθμίδας. Χαρακτηρίζεται λοιπόν το Μεσολόγγι στη μετάβαση από το 18ο στο 19ο αιώνα ως πόλη ελογήμων ανδρών. Ταυτόχρονα, ο Μεσολογγίτης Αρχιμανδρίτης Θαλάσσιος Τσούμαρης ιδρύει στο βουνό Ζυγός, η Αράκυνθος, που βρίσκεται βόρεια του Μεσολογγίου, δύο μικρά μονίδρια, τον Αγιώργη της Χούνιστας και τον Αϊσιμιό,
ο οποίος ήταν και το πλησιέστερο λιμέρι των κλεφτών του ζυγού στην πόλη. Εδώ πρέπει να διευκρινίσουμε ότι στην περιοχή του Μεσολογγίου ουδέποτε υπήρξε αρματολισμός. Η ντόπια κουλτούρα και το πάθος των ανθρώπων για ανεξαρτησία είχαν μετατρέψει την κλεφτουριά σε κοινωνικό φαινόμενο και αυτό την έκανε πανίσχυρη. Γι' αυτό λοιπόν, όταν μετά το Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 1806-1812 οι Οθωμανοί κατακτητές εξαπέλυσαν απεινή διωγμό κατά της κλεφτουριάς με αποτέλεσμα να την ξεκληρίσουν και να επικρατήσει σε όλη την Ελλαδική Χερσόνησο το σύστημα του αρματολισμού, το Μεσολόγγι διατήρησε μια δική του παράνομη στρατιωτική εξουσία στο βουνό. Είχε όμως και μια αντίστοιχη δύναμη στη θάλασσα με τους πειρατές, διότι όπως είναι γνωστό στη θάλασσα οι πειρατές είναι αντίστοιχοι των κλεφτών, ενώ οι κουρσάροι είναι αντίστοιχοι των αρματολών. Με την ίδρυση του μοναστηριού του Αϊσιμιού εμφανίζεται και ένα πανηγύρι, το οποίο δεν είχε κάποια θρησκευτική βάση. Στην πραγματικότητα ήταν ένα εφεύρημα των Μεσολογγιτών για να μπορούν κάθε χρόνο την Άνοιξη, που ο Νταϊφάς των κλεφτών ήταν πλήρως επανδρωμένος και ετοιμοπόλεμος και είχαν εκλογεί και οι νέες κοινοτικές αρχές σύμφωνα με το ελληνικό πολιτικό σύστημα που ίσχυε ακόμη τότε, να συνευρίσκονται σε μια μεγάλη ανοιχτή διαδικασία. Για να διασφαλίσουν αυτή τη διαδικασία, χρησιμοποιούσαν ως προπέτασμα καπνού ένα θρησκευτικό λόγο. Και ο λόγος ήταν το πανηγύρι του Αϊσιμιού, το οποίο όμως δεν γινόταν του Αϊσιμιού, αλλά της Πεντηκοστής και του Αγίου Πνεύματος. Εκεί οι Μεσολογγίτες επιβεβαίωναν την ελληνική ταυτότητά τους, τον ελληνικό τρόπο ζωής τους και την ακλόνητη πίστη τους ότι κάποια στιγμή θα ελευθερωθούν. Ο Νάσος, του Ντόβα. Κατέβασε το. Άιντε να σον δεν είχε Oh,
καβάλα ζητάει άλλα χνάρια. Ο νους μου φέρνει πιο ψηλά, σαπάτι το λιμέρι. Στο εσημείο το ρίζωμα και φέρνει φαντασία μαρματοσιές περίτρανες, δικιά τα παλικάρια, να ροβολούνε στο ζυγό. Οι θύμησες έρχονται στο νου από το μοναστήρι του Εσημείου. Θυμάμαι κάθε χρόνο μες στο καταχύμωνο στις 3 του Φλεβάρι ανεβαίναμε πάντα στο ζυγό για να ανάψουμε ένα κερί στη χάρη του. Θυμάμαι όμως πως γιορτάζαμε τον Άγιο πάντα και την Κυριακή της Πεντηκοστής. Κι ας ήταν τα χρόνια δίσεκτα και οι μήνες με οργή. Μικρό είναι το μοναστήρι μας, αλλά μεγάλη δόξα του. Εκεί πάνω όλα σμίγουν και γίνονται ένα. Η πίστη, η ιστορία, η ελπίδα. Ψηλά στον Εσημειό, οι μεσολογίτες αντάμωναν με τους κλέφτες του ζυγού και σαν έπαιρναν αντίδωρο από το χέρι του παπά, έβγαιναν στον περίβολο του ναού και έπιαναν το τραγούδι και το χορό. Και εκεί, σε αυτό το αντάμωμα, κάτω από τη μύτη των Τούρκων, έβαλαν σχέδια για τον ξεσηκωμό που δεν θα αργούσε.
Μεσολόγγι υπό την ηγεσία του Παλαμά σύσσωμο πήρε μέρος στην αλέρτα, τα ορλοφικά. Όμως, μετά την αποτυχία, κάηκε ο στόλος του και η πόλη ισοπεδώθηκε και εγκαταλείφθηκε από τους κατοίκους της για 2 ολόκληρα χρόνια. Παρόλα τούτα, το 1821 το Μεσολόγγι ήταν ξανά μια σημαντική πόλη στη Δυτική Ελλάδα. Τον Ιούλιο του 1822 έχουμε την πρώτη αποτυχημένη απόπειρα κατάληψής του, η οποία ήταν από τη θάλασσα. Το φθινόπωρο του ίδιου έτους αποφασίστηκε χερσαία εκστρατεία υπό τον Ομέρ Βριώνη. Οι Μεσολογγίτες, όταν έφτασαν οι Τουρκαλβανοί, ήταν γύρω στο 450 του Βέκια. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτό κάνει πρακτικά αδύνατη τη φύλαξη ενός τείχους μήκους 1,5 χιλιόμετρου. Έβαλαν λοιπόν τον Μάρκο Μπότσαρη να διαπραγματευτεί, ώστε να κερδίσουν χρόνο για να φτάσουν ενισχύσεις όπως και έγινε. Ο Ομέρ αποφάσισε να κάνει επίθεση τη νύχτα ξημερώνοντας Χριστούγεννα, υποθέτοντας ότι ο πληθυσμός της πόλης και η φρουρά θα βρίσκονται στις εκκλησίες και αφού οι ντάπιες δεν θα ήταν καλά φυλαγμένες, θα κατάφερε να την καταλάβει. Είναι γνωστή η ιστορία του καλόγερου της Χρυσούδας, του Κώστα Βρούκα, του κυνηγού του Ομέρ, που άκουσε το σχέδιο των Τουρκαλβανών και ειδοποίησε τους πολιορκημένους, θυσιάζοντας την οικογένειά του, που κρατούσαν οι Τούρκοι εχμάλωτοι στην Άλτα, για να σωθεί το Μεσολόγγι. Πραγματικά, τη νύχτα μεταξύ παραμονής για ανήμερα Χριστουγέννων ξεκίνησε η επίθεση. Όμως, οι Μεσολογγίτες, υπό τον Δημήτρη Μακρύ και τον Γιαννάκη Ραζικότσικα, τους περίμεναν, με αποτέλεσμα να τους συντρίψουν και να τους κυνηγήσουν μακριά από την πόλη. Έτσι έληξε η πρώτη πολιορκία, η οποία έμεινε στην ιστορία ως Μεσολογγίτικα Χριστούγεννα. Το επόμενο έτος αποφασίστηκε πάλι η χερσαία εκστρατεία για την κατάληψη του Μεσολογγίου και αυτή τη φορά η ηγεσία ανατέθηκε στο Μουσταΐ Πασά της Σκόδρας. Ο Μουσταΐς κατάφερε να φτάσει μέχρι το Ετωλικό. Δεν έφτασε ποτέ στο Μεσολόγγι, δεν κατόρθωσε να πάρει ούτε το Ετωλικό και στο τέλος του έτους απεσύρθη ηττημένος. Το 1824 αποφασίζεται πάλι η εκστρατεία κατά του Μεσολογγίου, ξανά με επικεφαλή στον Ομέρ Βριώνη, ο οποίος όμως φτάνει μέχρι τον Καρβασαρά, δηλαδή την Αμφιλοχία, στρατοπεδεύει εκεί και δεν περνά ποτέ τον ποταμό Αχελό για να φτάσει στο Μεσολόγγι. Άρα μπορούμε να πούμε ότι εκείνη ήταν μια περίοδος πιο χαλαρή για την πόλη από πλευράς πολεμικών γεγονότων. Χρόνια έρεμα και σκοτεινά. Ήταν όλα σιωπηλά, γιατί τα άσκιαζε η φοηδέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Μα σαν αρχίγωσε ο καιρός για το ποθούμενο, οι Μεσολογγίτες στέλνουν παραγγελιά στους καπεταναίους της περιοχής να τιμάσουν τα σκέρια τους. Η φωτιά του ξεσηκωμού ανάβει τώρα και στο Μεσολόγγι. Το σάβανο της σκλαβιάς που ως τα τώρα μας τύλιγε γίνεται λάβαρο λευτεριάς. Νάσο!
όρετροι στρατηγοί, ξεκίνησα όροι να παν στο ήρθω μακρύς, παιδιά μ' απ' το όριν ήρθω μακρύς απ' τον ζυγό. Όρη κι ο ίσκος απ' τον βάλτο. Ήρθε κι ο Μάρκος, παιδιά μου, πότσα. Όρεν ήρθε κι ο Μάρκο, ο Τσαρής. Όρεν από τη λάκα σου αποφάσι, παιδιά να πάρω Ο Σουλτάνος ξέρει καλά πως σε τούτο εδώ το μικρό αλωνάκι βαστάει στα χέρια του την τύχη ολάκερης της Ελλάδας. Διατάζει χιλιάδες στρατιές να το ζούσουν, μα όσο και αν το χτυπούν, αυτό αντέχει. Η ρηχή του θάλασσα γίνεται οχυρό που το προστατεύει, αφού τα μεγάλα καράβια του εχθρού κολλάνε στο βούρκο της και δεν μπορούν να το ζυγώσουν. Αλλά και με τα νερά της, η λιμνοθάλασσα γιομίζει το χαντάκι που έχουν σκάψει ολόγυρα από τα δύναμα τείχη της πόλεως οι πολεμιστάδες. Και θα ρεις πως έτσι τα αγκαλιάζει στοργικά, όπως η μάνα το παιδί της. Φτάνουμε στο 1825, όπου στις αρχές του έτους ξεκινάει νέα εκστρατεία κατά του Μεσολογγίου, με επικεφαλής αυτή τη φορά το Μεχμέτ Ρεσίπ Πασά, το γνωστό μας Κιουταχή. Αυτός, με μια μεγάλη στρατιά από 25-30 χιλιάδες μαχητές, καθώς και χιλιάδες βοηθητικό προσωπικό, τον Απρίλιο του 1825 στρατοπεδεύει έξω από την πόλη. Οι Μεσολογγίτες χτίζουν την πύλη και ξεκινάει η μεγάλη πολιορκία. Ο Κιουταχής από τον Απρίλιο πολεμούσε χωρίς αποτέλεσμα. Αρχές Οκτωβρίου συνέβη ένα γεγονός που του έδωσε την ευκαιρία να ζητήσει ενισχύσεις. Ο Κατσόγιανος, ένα πρωτοπαλίκαρο των κλεφτών του ζυγού, σε γιουρούσι που έκανε έξω από το τείχος, με ένα χτύπημα του γιαταγανιού του έκοψε ένα Τούρκο ιδέα στη μέση.
το σώμα του άτυχου Τούρκου έπεσε μισό από τη μια πλευρά του αλόγου και μισό από την άλλη. Τότε ο Πασάς το αλάτισε, το έστειλε στον Σουλτάνο για να του δείξει με τι θηρία πολεμά και ζήτησε ενισχύσεις. Μετά από αυτό διατάσσεται ο Ιμπραήμ να εγκαταλείψει το Μοριά και να ανέβει για να συνδράμει τον Κιουταχή. Καταλήγουμε λοιπόν στις αρχές του 1826, οι δύο μεγάλες τουρκικές στρατιές που ήταν επιφορτισμένες με την καταστολή της Ελληνικής Επανάστασης να πολιορκούν το Μεσολόγγιο, ενώ σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα να υπάρχει πολεμική άπνοια. Δυστυχώς τότε οι επαναστάτες θεώρησαν καλό να ασχοληθούν με άλλα σοβαρά πράγματα της εποχής, όπως τις εκλογές. Έτσι, όχι μόνο εγκατέλειψαν το Μεσολόγγι στη τύχη του, αλλά οι κομματικοί φατριασμοί έσπηραν διχόνια στα εκτός Μεσολογγίου σώματα και ουσιαστικά τα ακύρωσαν. Οι πολιορκητές, έχοντας σκληρή πείρα από την πολεμικότητα των Μεσολογγιτών, έκαναν συχνά προτάσεις για παράδοση της πόλης, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Τότε κατάλαβαν ότι η μόνη τους ελπίδα ήταν η πείνα. Οι διεφυλείς στρατηγοί, ο Κιουταχής και ο Ιμπραήμ, σαν είδαν ότι δεν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν την πόλη με τη δύναμη των όπλων, επένδυσαν στην πείνα. Για τον λόγο αυτό, απέκτησαν το Μεσολόγγιο από ξηράς και κατέλαβαν τα νησίδια Ντολμά και Βασιλάδου. Επίσης, δημιούργησαν ένα στόλο από 100 περίπου πλοιάρια χωρίς καρίνα και απέκλεισαν και τη Λιμνοθάλασσα. Τα θρηνικά κατορθώματα όμως δεν έλειψαν ούτε μέρα από το Μεσολόγγι, όπως στις 25 Μαρτίου του 1826, ανήμερα του Ευαγγελισμού, που συνέβη το θρυλικό κατόρθωμα της μάχης της Κλείσσοβας. 130 άντρες αντιμετώπισαν 5 με 7.000 τουρκοαλβανικό και αιγυπτιακό στρατό σε μια μάχη πανήμερη και τους νίκησαν. Αυτό από μόνο του αποτελεί ένα εξαιρετικό γεγονός που αν δεν είχε επισκιαστεί από την έγκλη της εξόδου θα ήταν σημείο αναφοράς για τον αγώνα κατά την Επανάσταση. Η νίκη αυτή όμως δεν βοήθησε, γιατί το πρόβλημα ήταν η πείνα, η οποία έφτασε σε ακραία σημεία. Και δεν είναι ακραίο σημείο το ότι έβλεπες ανθρώπους στον δρόμο να καταραίουν από την εξάρτηση. Ακραίο σημείο ήταν ότι κάποιοι έφτασαν στην ανθρωποφαγία για να καταφέρουν να κρατηθούν ζωντανοί. Η κατάσταση δεν πήγαινε άλλο. Τότε η Φρουρά αποφάσισε να κάνει την έξοδό της το βράδυ της 8ης Απριλίου. Για τον λόγο αυτό επικοινώνησε με τα έξω στρατόπεδα και ζήτησε να χτυπήσουν τους εχθρούς από πίσω για να δημιουργήσουν αντιπερισπασμό και να έχουν οι ελεύθεροι πολιορκημένοι μεγαλύτερη πιθανότητα να διασχίσουν τα στήφη των πολιορκητών. Το σχέδιο των Αγαρινών είναι να μας αναγκάσουν σε παράδοση. Μα οι Μεσολογγίτες δεν παραδίδουν ποτέ τα αρματά τους. Πίσω από τις δάπιες και τα κάστρα μας κρατάει το Μεσολόγγι. Χιλιάδες ματωμένα φλάμουρα, άνδρες, γυναίκες και παιδιά και τραγουδούν τη λευτεριά στα πέρατα του κόσμου. Και τραγουδούν τη λευτεριά στα πέρατα του κόσμου. Ζητάνε τον τόπο μας. Ζητάνε τον τόπο μας, κοιτάζουν ανταλλάγματα. Δεν
Πεθαίνουμε, αλλά δεν προσκυνάμε. Κι ας λιγοστεύει το ψωμί, κι ας σώνεται τα λεύρη. Άιντολα τα κάστρα πέσανε ωρε και εδώ σαν τα κλειδιά το μέσο λόγι το μη ωρε το μη ηγορό ωρε το μεσολογί το μικρό ωρε τουρκιά δεν προσκυνάει μεράκε νύχτα πολλέ ωρε πολλέ Δυστυχώς, λόγω της ολιγαρίας των έξω σωμάτων, χάθηκε η 8η Απριλίου και η νέα απόφαση ήταν η έξοδος να γίνει το Σάββατο του Λαζάρου στις 10 του μηνός. Έτσι, στις 10 Απριλίου το πρωί, μετά τη λειτουργία, μαζεύτηκαν στην Τάπια του Μακρύ όλοι οι οπλαρχηγοί, ο Ιωάννης Παπαδιαμαντόπουλος εκ μέρους της διοίκησης, η προεστή του Μεσολογγίου και ο Δεσπότης Ιωσήφ. Εκεί συντελέστηκε μια διαδικασία η οποία ήταν βαθύτατα ελληνική και δείχνει ακριβώς την ευθεία πολιτισμική καταγωγή των νεοελλήνων από την αρχαία Ελλάδα. Οι πολέμαρχοι που τους έτρεμαν οι πάντες ταπεινά ρώτησαν τους προεστούς του Μεσολογγίου αν ο λαός εγκρίνει την απόφασή τους. Και εδώ βλέπουμε ακριβώς πώς λειτουργούσε η δημοκρατία. Η απόφαση σχεδιάζεται από τους ειδικούς, αλλά πρέπει να εγκριθεί από το λαό. Οι προεστοί δήλωσαν ότι συντάσσονται με το σχέδιο των καπετάνιων. Στη συνέχεια οι καπετάνοι ρώτησαν τον Παπαδιαμαντόπουλο αν η διοίκηση ήταν ευχαριστημένη από την απόφασή τους ή αν έχει να προτείνει κάτι άλλο για να τους απαντήσει απερίφραστα ότι είναι μάρτυρας του τιτάνιου αγώνα που έκανε η φρουρά του Μεσολογγίου. Τέλος ρώτησαν τον Δεσπότη, όπου και εκείνος δήλωσε ότι είναι μάρτυρας της αρετής της φρουράς ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Βλέπουμε τον δημοκρατικό ελληνικό πολιτισμό να ξετυλίγεται μέσα από μια διαδικασία στην οποία οδηγήθηκαν από την απελπισία και το αδιέξοδο χωρίς να περάσει από κανενός το μυαλό
κάποιο άλλο ενδεχόμενο λύσης. Η αδιαλαξία του ελευθερία ή θάνατος ήταν κρατεή στο νοσολόγιο. Ο δεσπότης, ως κορφαία αρχή του τόπου, γιατί για εκείνους τους ανθρώπους ίσχυε η εθναρχία, υπαγόρευσε το μνημειώδες κείμενο της απόφασης της εξόδου που χωρίζεται σε δύο μέρη. Την εισαγωγή, ένα πολιτικό κείμενο που εξηγεί γιατί οδηγήθηκαν σε αυτή την απόφαση, και στο στρατιωτικό σχέδιο, το οποίο προέβλεπε να γίνουν 4 στρατιωτικά σώματα που θα περιβάλλουν τη φάλαγγα των αμάχων, δείχνοντας με τον τρόπο αυτό ότι η προτεραιότητα ήταν η προστασία τους. Το ένα σώμα ήταν εμπροστοφυλακή υπό τον Νότι Μπότσαρη. Το δεύτερο σώμα ήταν το κυρίως πολεμικό σώμα υπό τον Δημήτρη Μακρύ. Το τρίτο σώμα ήταν η οπισθοφυλακή υπό τον Κίτσο Τζαβέλα και η φρουρά της Κλίσοβας, ως τέταρτο σώμα υπό τον Χριστόδουλο Χατζηπέτρου, κινήθηκε ανατολικά μόνη της για να εποπτεύει την ανατολική πλευρά των αμάχων, αφού μπορούσαν να δεχθούν επίθεση από το Αιγυπτιακό υπηκό που ήταν στο χωριό Μποχώρη, όπως και έγινε. Η έξοδος όμως είχε προδοθεί. Οι Αιγύπτιοι τους περίμεναν. Οι άμαχοι δυσκολεύτηκαν να περάσουν τις τάφρους και πάνω στο συναισθισμό και την πίεση ακούστηκε το φοβερό «πίσω στα κανόνια μας». Κανείς δεν έμαθε ποτέ ποιος το φώναξε, αλλά από στόμα σε στόμα διαδόθηκε, με αποτέλεσμα το μεγαλύτερο μέρος της φάλαγγας των αμάχων να γυρίσει πίσω. Οι υπόλοιποι συμπτύχθηκαν σε ένα σώμα και ξεκίνησαν μια πορεία αγώνα και μάχης μέσα στη νύχτα για να φτάσουν στον Αϊσημιό, που ήταν το σημείο συνάντησης. Η σκληρότερη μάχη έγινε πριν τον Αϊσημιό, όταν οι Τουρκαλβανοί του Μουστάμπεϊ τους έστησαν ενέδρα και υπολογίζεται ότι εκεί χάθηκαν περί τους 500 αγωνιστές. Μέσα στην πόλη όμως έγινε το μεγάλο δράμα, όπου οι σκηνές της σφαγής, της αρπαγής και της ατίμωσης ήταν άπειρες. Επίσης άπειρες όμως ήταν και οι έμδοξες σκηνές με αποκορύφωμα της ανατινάξης του Χρήστου Καψάλη στο Καψαλέικο και του δεσπότη Ιωσήφ Ρογόν στον Ανεγόμη. Σύμφωνα με τη μεσολογγίτικη παράδοση, μέσα στην πόλη έμεινε ένα σώμα το οποίο αγωνίστηκε μέχρι την Κυριακή του Πάσχα. Ήταν ένα σώμα από γέρους μεσολογγίτες πολεμιστές που μη μπορώντας να ακολουθήσουν τους υπόλοιπους, οχυρώθηκαν στο υπόγειο του βοηβοδικού, του διοικητηρίου δηλαδή, με νερό και πολεμοφόδια, και έμειναν εκεί μαχόμενοι όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα. Ξημερώνοντας η Κυριακή του Πάσχα, είχαν μείνει χωρίς μπόλια και τραβώντας τα γιαταγάνια έκαναν γυρούσει ίσα στο θάνατο με την ιαχή «Χριστός Ανέστη» να σκίζει τον αέρα. Δεν ήρθε ποτέ. Μας ξέχασαν. Άφησαν το Μεσολόγιο βοήθητο την πιο κρίσιμη στιγμή του αγώνα του. Έχουμε καιρό να φάμε. Σφάξαμε όλα τα άλογα, τις γάτες, τα σκυλιά. Και άμα σώθηκαν κι αυτά. Άμα σώθηκαν, δεν είπαμε. Όμως είναι αλήθεια. Άμα σώθηκαν, βάλαμε χέρι ακόμα και στους ποντικούς. Και σε όλα τα άλλα πλάσματα, που άμα είσαι χορτάτος, τα λες βρωμερά για κάθαρτα. Βλέπεις,
Η απελπισία παραμερίζει τη σιχασιά. Παλεύουμε με την πείνα, το κρύο, τις αρρώστιες. Πώς ακόμα να αντέξουμε? Κάθε μας μέρα είναι και ένα βήμα πιο κοντά στο θάνατο. Κι όμως γύρω μας είναι όλα τόσο όμορφα. Όλα μας φωνάζουν «Ζήστε!» Μάγεμα η φύση κι όνειρο, στην ομορφιά και χάρη. Η μαύρη πέτρα ολόχρηση και το ξερό χορτάρι. Με 1000 βρύσες γίνεται, με 1000 γλώσσες κρέμει. Όποιος πεθάνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει. Πρόκριτοι, οι καπεταναίοι και ο δεσπότης πήραν την απόφαση να βγούμε από το κάστρο. Σαββάτο του Λαζάρου. Στις 2 ώρες της νυχτός. Άραγε πόση τόλμη χρειάζεται για να πας μονάχος σου να βρεις το χάρη? Να το κοιτάξεις κατάματα και να του πεις ότι εσύ διαλέγεις το παιδιό σου, μα το διαλέγεις ένδοξο και τιμημένο. Ετοιμαστείτε, θα βγούμε από το κάστρο. Ετοιμαζόμαστε. Ετοιμαζόμαστε για ελευθεριά ή για θάνατο. Από τα χέρια του δεσπότη μας παίρνουμε την τελευταία μας ίσως μεταλλαγιά. Ρίχνουμε λίγα. Τους άρρωστους και τους γέροντες θα τους βάλουμε στα καψαλέικα. Ο καψάλης ξέρει. Ρίχνουμε λίγα λουλούδια στα κεβούρια των νεκρών μας και τους αφήνουμε πίσω. Τελευταίους φύλακες του κάστρου μας. Οι μικρομάνες ποτίζουμε παπαρούνα τα παιδιά από φόβο μην κλάψουν και μας προδώσουν. Κι άλλες τα ρίχνουν έτσι γυρισμένα μες στα πηγάδια για να περάσουν στον ύπνο τον παντετινό. Και είναι οι ίδιες μανάδες που τα κράτησαν τόσο καιρά στη ζωή με προσευχές και ελάχιστα ψίχουλα. Κι όσες από εμάς αποφασίζουμε να βγούμε στην έξοδο, πλάι στους άντρες μας, φοράμε αντρίκια ρούχα και ζωνόμαστε τάρματα. Καπετάνια, απόψε ντύσε με το θάρρος και την αγάπη σου και μη μ' αφήσεις μονάχη στα σκοτάδια. Μαζί πορευτήκαμε στη ζωή, μαζί και στο θάνατο. Ξέρεις πως δεν φοβήθηκα τον πόλεμο. Ούτε το θάνατο τώρα το φοβάμαι. Μα φοβάμαι να ζήσω χωρίς εσένα. Αν είναι να μας βρουν τα βόλια, ας μας βρουν αγκαλιασμένους. Αν πεθάνω πρώτη, να ξέρεις πως το όνομά σου θα έχω στα χέρια μου σε ξεψυχώ. Βραδιάζει. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι και περιμένουμε το σύνθημα. Εκεί θέμε τους αδερφούς και εδώ θέμε το χάρο.
άρχισαν. Ο Χριστός πατώντας πάνω στα βάγια προχωρεί προς το φρικτό του μαρτύριο και το μεσολόγγιζει το δικό του. Παντού μυρίζει θάνατος. Παντού αίμα, φωτιά, απελπισία. Γιομίζουν οι δρόμοι κακοθάνατα κορμιά. Κορμιά που δεν θα βγουν τάφο. Δεν αφήνουν πέτρα πάνω στην πέτρα. Σφάζουν, καίνε, ατιμάζουν. Όσες γυναίκες σώζονται από το σπαθί, τις έρνουν στην ακροθαλασσιά, να τις μπαρκάρουν σκλάβες στα παζάρια της Αιγύπτου. Και εκεί πλάι στη θάλασσα, με τα βρωμόχερά τους, χωρίζουν τις μανάδες από τα παιδιά. Αυτές ουρλιάζουν, παρακαλάνε, κλαίνε. Άφρικα. Και στην πλατεία η φρίκη δεν έχει τελειωμό. Στιβάζουν τα κέφαλα πτώματα, να τα μετρήσουν τάχα με ακρίβεια. Και κόβουν 6.000 ανθρώπινα αυτιά. Τους ρίχνουν αλάτι. Τα βάζουν σε ξύλινα βαρέλια. Και έτσι παστρωμένα στέλνουν πεσκές στο σουλτάνο τους. Οι γης μας δεχόνται με το αίμα των νεκρών.
κι άκουσα αντρίκια παιδιά μου κλάιμα. Όσοι σώθηκαν από το χαλασμό, τράβηξαν κατά το σημείο που είχαν ορίσει να συναντηθούν, στον Αισιμνιό, στον Πλάτανο, στο κρύο του πηγαδάκι. Όσοι χάθηκαν εκείνο το βράδυ, εκείνο το βράδυ, το τρέμει ο λογισμός. Εκείνο το βράδυ του μεγάλου χαλασμού. Καμία ψυχή δεν χάθηκε. Καμία. Άλλες περπατούσαν στη γη. Κι άλλες στα μονοπάτια του ουρανού. Σας μολογεί
Μέχρι το 1829 το Μεσολόγγι έμεινε σκλαβωμένο αλλά χωρίς χριστιανούς κατοίκους. Το Μάη εκείνης της χρονιάς η τουρκαλβανική φρουρά του τα παρέδωσε στους Έλληνες και οι Μεσολογγίτες άρχισαν να επιστρέφουν στα ερείπια της καταστραμμένης πόλης τους. Της Πεντηκοστής, όσοι είχαν ήδη γυρίσει, έφτιαξαν πιάτα με κόλληβα, πήραν τον δρόμο των εξοδητών για το μοναστήρι του Αϊσιμιού και το πανηγύρι τους έγινε μνημόσυνο για τους σκοτωμένους τους. Ήταν αργότερα, το 1850, που ο λαός του Μεσολογγίου αυθόρμητα και αυτόκλητα άρχισε να κάνει μνημόσυνο το Σάββατο του Λαζάρου. Και καθώς οι επιζήσαντες της εξόδου έφευγαν σιγά σιγά από τη ζωή, τα παιδιά τους θέλησαν να κρατήσουν ζωντανή τη μνήμη της Ιεράς Νύχτας του Μεγάλου Χαλασμού. Όντας φορείς ενός σπουδαίου πολιτισμού, εκφράστηκαν μέσα από το λαϊκό μιμητικό θέατρο, το δημοτικό τραγούδι και το χορό, δημιουργώντας με τον καιρό ένα τελετουργικό αφήγημα που τους κάνει μέχρι σήμερα να ταυτίζονται με τους ήρωες προγόνους τους με τρόπο βιωματικό και να μεταφέρουν στον χρόνο αναλύωτο το μεγαλείο και την ευεργιά τους. Έτσι, εμείς, οι σημερινοί άνθρωποι του 21ου αιώνα, συνδεόμαστε με τις γενιές των προγόνων μας, κρατώντας από το χέρι τα μικρά παιδιά μας, που με τη σειρά τους μοιούνται, σφυριλατώντας τον επόμενο κρίκο της μακριάς αλυσίδας του πολιτισμού μας, η αρχή της οποίας χάνεται στα βάθη των αιώνων. Τα τιμημένα άρματα που στολίζουν τις φορεσιές μας, τα περήφανα άλογά μας, οι ζυγές μας με τον αρχαίο ζουρνά και τον ταούλι και το προσωπικό τάμα του καθενός από εμάς στον Άγιό μας δηλώνουν με το βάρος του έμδοξου παρελθόντος ότι η σπορά των ελεύθερων πολιορκημένων έχει ακόμα καρπούς. Η Ελλάδα υπάρχει ακόμα και όσο υπάρχει η λευτεριά, η αξιοπρέπεια και ο πολιτισμός των ανθρώπων έχουν τη φρουρά τους στην ιερή πόλη του γέρους μας. Παρθενώνας, Αγία Σοφιά, Μεσολόγγι είναι το τρίπτυχο της ελληνικής ταυτότητας που ποτίζει τα κύτταρά μας και για το οποίο σας καλέσαμε σήμερα εδώ για να θυμηθούμε όλοι μαζί αδελφωμένοι πως κάθε ελεύθερος άνθρωπος είναι δημότης Μεσολογγίου.
δοξό που βυθά. Τα μάτια μου δεν είδαν τόπον ενδοξότερον από τούτο το αλωνάκι. Παρακαλούμε τον κύριο Δήμαρχο να έρθει για την μεταγραφή του Μνηστικού.
είσαι. Γιατί από εκεί πήγαμε γενικότερα. Θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον όμιλο του Γιάρου, το οποίο έχει βάλει πάρα πολύ μεγάλη πλάτη. Τα παιδιά κουραστήκανε όλοι για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Είναι μια δουλειά 2,5 χρόνια. Δεν είναι ούτε μες μέρας ούτε μες μέρας. Είναι 2,5 χρόνια δουλειά.